ήθελα να είναι έτσι μια στάση αναμονής, όχι επιθετική, αλλά αποφασιστική. Γιατί εγώ έτσι κατάλαβα την ιστορία, δεν διεξήγαγαν επιθετικό πόλεμο, απελευθερωτικό. Και εδώ είμαστε, ας πούμε, και κανείς δεν μας τρομάζει, ας πούμε. Γι' αυτό έτσι είναι αποφασιστική. Το χέρι βλέπεις κρατά, δεν είναι κλαδαρό. Λέγεται το κρατά, το σπαθί φαίνεται, δηλαδή ότι και μέσα και πίσω αν το δεις, έχει σημασία και το πίσω. Γιατί το βλέπεις σε λεπτομέρειες. Βλέπεις, εδώ πίσω βλέπεις ότι μέσα δεν είναι ένα γελέτο, μια ψανέλα και μέσα κούφιο, φαίνεται ότι είναι ένα γερός άντρας μέσα. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν... Ναι, όχι, φαίνεται αυτό. Γι' αυτό λέω αυτό που λες φαίνεται. Και αυτό έγινε γιατί στην ουσία έκανα αντιπτή δουλειά. Δηλαδή πρώτα έκανα γυμνό. Λέω ότι δεν είναι γιατί παίρναμε ένα γυμνό. 2,20 είναι, δεν είναι. Συν το φέστη έχει πάει 2,25 τώρα. Μα το έκανες γυμνό πρώτα. Βεβαίως, για να γίνει αυτό αλλιώς. Πολλές φορές θα δεις, ας πούμε, μια πρωτομία. Έχει το γιακά, έχει το ποκάμισο, τη γραβάντα, τα κουμπιά και μέσα νομίζεις ότι είναι γυμνό, ότι είναι μια φούσκα. Μάλιστα. Ενώ έτσι δεν είναι. Βλέπεις το αισθάνεσαι. Το αισθάνεσαι, ναι, είναι ζωντανό. Και αισθάνεσαι ότι είναι ένας άντρας, δεν είναι δηλαδή μια κούκλα. Μπράβο. Αυτό είναι, γι' αυτό και ακόμα και από το πιάσιμο του, γι' αυτό λέω θέλω να έχει μια αποφασιστικότητα. Διότι έτσι, τουλάχιστον εγώ νομίζω ότι ήταν οι αγωνιστές του 21. Αποφασισμένοι, μακριά στο όπλο. Βέβαια, έτσι δεν είναι. Αυτά. Μπράβο, πολύ ωραία. Και όλα τα όσα θέλω. Πολλή δουλειά και πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Εδώ να σου πω ότι για να γίνουν αυτά.